Πώς θα γυρίσει είναι το θέμα. Θα βρούμε άκρη. Δεν χωράς από εκεί. Όπα ρε. Περνάς αλλά δεν το ξέρεις. Ξύλος στο φλάσ, ξύλος. Έχει μια πέτρα έχει εκεί. Για κοιτάς, σηκώνεται αυτή η πέτρα. Εσύ βρες από την πλάτη. Ρε, δεν πειράζει. Αυτή, όχι αυτή. Κοίτα. Πέτρο. Πέτρο. Βγάλ, αυτή σηκώνεται. Για, περίμενε Μανώλη, αυτή σηκώνεται. Περίμενε. Έπεισε εκεί. Ρε εσύ, Πέτρο, σου λέω δοκίμασε. Περίμενε. Μανώλη, περίμενε λίγο. Πέρα τη μέσα. Εντάξει. Λίγο πίσω και λίγο έτσι. Περίμενε να βάλεις πάλι πέρα. Έλα πίσω λιγάκι. Τον εστάκο. Πόρτα, όπα, όπα. Όπα ρε. Ρε. Κάτω. Κάνε λίγο πίσω. Θα τα αφήσεις εδώ στο τέλος τα μάτια. Κάνε πίσω. Ρε βρίσκει τώρα το βιτιλατέρ πρέπει να βρίσκει. Αν σπάς ψυγείο, πώς θα βγεις από εδώ. Περιμένει μια βοήθεια. Περίμενε, όπα. Ρε εσύ περίμενε, το αγισοπρίνο το φέρανε. Αυτό δεν πρέπει να το ρίξουμε μέσα να... Κάτσε όπως είσαι να κατεβάσω. Έτσι, περίμενε. Ρε κατέβασε ένα στην πόρτα. Αφού είναι μέσα τι κάνω τώρα. Κοιτάτε. Ναι. Όχι, από εδώ μέσα. Πίσω. Όπα, να πετάξουμε κάτι εδώ μέσα. Τσικάνει μαλάκα. Θα το τσικάνει τώρα. Περίμενε, να πετάξουμε κάτι εδώ μέσα. Για πέτα κάτι εδώ μέσα. Εδώ μας σκέφτεται, μας κράτησε. Δεν το βγούμε εδώ. Τι πανόη, Πέτρου, καλά είναι. Πιο μεγάλα ρε. Αυτή η μεγάλη κουνιέται παιδιά. Αυτή η μεγάλη κουνιέται. Μαζί κάνα δυο άτομα. Κουνιέται αυτή ρε. Ποιος θα τα γράψει. Έλα σου πω. Να ρίξουμε αυτή μέσα. Ναι, αυτή τη μεγάλη μπορούμε να τη ρίξουμε. Κουνιέται ή δεν στα μάτια. Είναι η μεγάλη. Αυτή κουνιέται. Από πάνω. Χαμηλά, χαμηλά.
πάνω. Άστο ρε. Θοδωρή! Θοδωρά! Μην βρει πέτρα! Μην βρει πέτρα! Τι θα γίνει? Άρα, από εκεί δεν περνά. Άμα βγούμε. Όπα! Ρίξτε το μέσα. Μανώλη, εδώ θες πέτρες. Όχι, αυτή είναι δεν γίνεται. Τώρα μπαίνει. Ρίξε κάτι μέσα ρε μαλάκα, πέτα μια πέτρα. Θα σπάσει ψυγεία, τα ρημάξει όλα. Περίμενε ρε. Αυτό είναι, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Όχι ρε, δεν πάει από εκεί. Θέλει να ρίξουμε κάτι μέσα εδώ. Μανώλη, δεν πάει ρε φίλε από εκεί. Είναι το μοτέρ από κάτω, δεν πάει. Εδώ πρέπει να γεμίσουμε κάτι για να περάσεις. Έλα εδώ ρε, έλα του για να μην σταματήσω. Κουνιέται ρε, αφού το κούνησε σταμάτησε. Προσέχετε, μην έχει τίποτα μόνο. Πάτε μαζί, μαζί. Μανώλη, μπορείς να κάνεις έτσι πίσω? Κάμε έτσι πίσω. Κάμε λίγο πίσω. Κάνε πίσω να πετάξεις την πέτρα. Πάρ' το για αριστερά. Όχι, έτσι αλλιώς. Έχει τίποτα. Τι να βγάλουμε. Δεν είναι η σίτα, αυτή η σίτα. Έλα, πετάξτε το μέσα. Όχι ρε, πούστη. Βοηθήστε ρε παιδιά. Βοηθήστε τον ρε παιδιά. Άλλη μία μέσα εδώ τότε. Έλα εδώ. Πέτρο. Κουνιέται. Σταμάτη. Να, Κώστα. Εδώ ρε μα, μέσα στο λάκκο ρε. Αυτή είναι ρε Κώστα. Για τσούλα τη λίγο. Ρε δεν μπορεί, θα βρει από κάτω. Εδώ, εδώ. Αυτό είναι. Τώρα κάτι γίνεται, για πάμε. Δεν κουνιέται αυτό ρε, κουνιέται αυτό ρε. Ρε κουνιέται αυτό ρε Πέτρο, για κάνε μία. Ρε μαλάκες, έχει κι άλλες, μπόσκες. Ρε εσύ Πέτρο δοκίμασε το δέντρο αυτό κουνιέται. Κοίτα ρε, χαζεύτε ρε. Φίλε μην λένε. Είναι καρπομένη. Έφτασε ο Παμπρίζ. Πότα. Είναι παράλληλο τώρα και δεν είναι έτσι. Δεν πας στο βήμα από πάνω. Λέγαμε εκείνες τις πέτρες εκεί να τις τραβήξουμε. Δεν βλέπω να τους πάει.
Αχ, πέτρα! Λίγο εδώ. Εδώ. Λίγο πίσω, Θοδωρή, λίγο πίσω και κάτι πίσω μπροστά από τη ρόδα. Μπροστά από την πίσω ρόδα, ρίξε μια πέτρα. Ρε εσείς, ναι ρε, λίγο να σηκωθεί πιο ψηλά. Δεν έχει κάτι να πετάξει εδώ. Βράχος. Από εδώ πρέπει να κάνεις λίγο πίσω. Λίγο πίσω. Κι άλλο. Κόψτο. Κάνε πίσω. Πίσω. Πίσω να έρθεις έτσι. Σίγουρα, αλλά είναι ολόκληρο πράγμα. Δεν γυρνάει εύκολα ρε. Πίσω και έτσι. Δεν πάει έτσι ρε μάνα. Αυτό. Εδώ ρε, έλα. Θα περάσει. Περνάει. Σπίτι σου βγάζει μπροστά ρε. Όπα, όπα. Τρέχει νερό.
Νερό δεν τρέχει, αλλά Νερό δεν τρέχει, βρίσκει το ερωτή πάνω πού βρίσκει ρε πούστη. στην προφυλακτήρα πρέπει να βρίσκει. Άνοιξε καπό ρε Μανώλη.